Έτοιμοι! Μια φορά, παραμονή πρωτοχρονιάς, μια παρέα παιδιών είναι μαζεμένα σε ένα σπίτι και περιμένουν όπως όλα τα παιδιά του κόσμου τον Άη Βασίλη ή καλύτερα τα δώρα από τον Άγιο Βασίλη. Είναι όλα καθισμένα μπροστά από το δέντρο που δεν έχει δώρα φέτος και από τη στενοχώρια τους το έχουν ρίξει στα μελομακάρονα και τις κουραμπιέδες. Ο Ιάσονας λέει, μα τι γίνεται? Μα τι γίνεται φέτος με τον Άη Βασίλη? Σε λίγες. Σε λίγες ώρες έχουμε πρωτοχρονιά και δώρα δεν βλέπω πουθενά. Η Αγγελική λέει, λέτε να του έτυχε κάτι. Λέτε να του έτυχε κάτι. Ξανακάθονται στις ίδιες θέσεις απογοητευμένα και ξαναρχίζουν τα γλυκά. Η Αγγελική όμως αρχίζει να κλαίει δυνατά και να φωνάζει ότι θέλει τα δώρα της. Θέλω τα δώρα μου. Ξαφνικά μέσα στις φωνές της Αγγελικής κάποιες άλλες φωνές ακούγονται από μακριά. Βοήθεια! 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 Τα παιδιά κοιτάζονται μεταξύ τους με απορία. Και αμέσως αρχίζουν να εμφανίζονται το ένα μετά το άλλο 5 αγγελούδια. Η Αγγελική που έχει τώρα σταματήσει το κλάμα, τους λέει, ηρεμήστε και πείτε μας τι έγινε. Ηρεμήστε και πείτε μας τι έγινε. Το πρώτο αγγελούδι της λέει, πρέπει να μας βοηθήσετε να σώσουμε με τον Άη Βασίλη, αλλιώς δεν έχει δώρα φέτος. γιατί τον άρπαξε Η κακιά μεράζα και τον κλείδωσε. και τον κλείδωσε στο κάστρο. Πρέπει Να μας βοηθήσετε, αλλιώς αλλιώς όλοι μαζί δεν έχει δώρα φέτος. τα παιδάκια απαντούν Ορίστε. και τρέχουνε όλοι και φεύγουνε. Στην κάτω. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, ο Άη Βασίλης είναι δεμένος σε μια καρέκλα στο κάστρο της κακιάς Νεράιδας και προσπαθεί να ξεφύγει. Αλλά μάταια, η κακιά Νεράιδα τον έχει δέσει πολύ σφιχτά. Η κακιά Νεράιδα
είναι πολύ χαρούμενη. Γελάει και λέει: Ένα παιδάκι δεν θα πάρει δώρο φέτος. Μισά τα παιδάκια. Ο Άγιος Βασίλης προσπαθεί να λυθεί, αλλά δεν τα καταφέρνει. Αρχίζει λοιπόν να τραγουδάει θυμωμένος. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Έχεις δει πρωτοχρονιά, δίχως δώρα στη γωνιά. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Άκου τα παιδιά που κλαίνε, που τα δώρα μας σου λένε. Άκου τα παιδιά που κλαίνε, που τα δώρα μας σου λένε. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Πού ακούστηκε γιορτή, δίχως δώρο στο κουτί. Πού ακούστηκε γιορτή, δίχως δώρο στο κουτί. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Άσε με να φύγω τώρα, έχω να μοιράσω δώρα. Έχω να μοιράσω δώρα. Τα παιδιά και τα αγγελούδια μπαίνουν στο κάστρο κρυφά, σχεδόν αθόρυβα, στις μύτες των ποδιών και με απόλυτη προσοχή για να σώσουν τον Άη Βασίλη. Με προσοχή, λένε τα αγγελούδια. Μη μας πάρει είδηση κακιά νεράιδα. Εγώ λέω να ορμήσουμε, λέει η Αγγελική. Ναι, ναι, φωνάζουν όλοι. Τα παιδιά και τα αγγελούδια ορμάνε πάνω στην κακιά νεράιδα, την ρίχνουν κάτω και όσο την γαργαλάνε, τα αγγελούδια τρέχουν και λύνουν τον Άη Βασίλη. Ύστερα φέρνουν το ίδιο σκηνή και δένουν την κακιά νεράιδα που αντιστέκεται και φωνάζει βοήθεια. Όμως τα παιδιά τα καταφέρνουν. Τώρα πια η κακιά νεράιδα είναι δεμένη και τα παιδιά πανηγυρίζουν, γελάνε, χαίρονται και φωνάζουν ζήτω. Ο Άη Βασίλης χαρούμενος αυτός πανηγυρίζει και φωνάζουν όλοι μαζί ζήτω. Αρχιμηνία
Πηγαίνετε να κεραστείτε τώρα τα παιδάκια. Καλά, που σας να τόσο καλά. Για πηγαίνετε να κεραστείτε.